Πάει τζάμι από αμάξι. Πάει τζάμι. Ωραίος. Δεν έχω τίποτα άλλο και ψωνίζω από Αλβανό. Αφήσανε σαν υπάτη στεγνό, κάτι τέτοια λέει. Ναι. Τα κολόμπατσα. Το μηχανάκι εδώ το παρκάραμε. Εσύ με τι θα πας, με τα πόδια? Με τι θα πάμε, το τρένο? Θέλω να έχει αλκοτές στο δρόμο. Θα σπάσει. Θα γαμηθεί και θα σπάσει. Εδώ που στείλουνε. Μέσα να μας βάλουν. Πάει, όχι ρε. Το σπίτι του κάθε νοσίτη. Αυτός ο Ολυμπιακός εσύ Δεν έχει σχέση, φίλε. Άρη, Τα μουνόπανα, όλοι. Άρη. Άργανη. Κι ας κάνα τραγούδι του Κιάμου, ρε, άστα συνθήματα τώρα. Μαχαλάκι κοντινό. Όχι ρε μαλάκα. Άιντα πάμε. Τώρα θα φορέσουμε κράνος άμα έχει τίποτα. Πάμε. Θα φορέσουμε κράνος τώρα. Δώσε. Δώσε. Εδώ βλέπουμε το κανάκι. Άμα δεν πάμε σαβούρδα σήμερα. Ίσια τον κορμί Σαββά. Ίσια το κορμί. Πού να μόβρετε. Πέφτει πλούζα έβγαλε ο Μόγκολος. Τράβα το βίντεο ρε, τράβα το μαλάκι. Δώσει Μόγλης, δώσει, δώσει. Τα μυαλάρα και τα μυαλά στα κέντρα. Δώσει Μόγλης. What? Λοιπόν, τις καπότες τις φούτες όλοι εδώ πέρα είναι Παναθηναϊκοί. Έλα. Παναθηναϊκοί, Ολυμπιακοί και Αικτσίδες. Εγώ γαμάω τους Αριανούς. Δεν πάμε και ξύλο. Τους φορέσω τις καπότες. Ο Άρης δεν υπάρχει. Ας την καπότα ρε. Πάμε γρήγορα, πάμε για μπάνιο. Κάτι θέλει Μόγλης, τη σταμάτα. Και τι ρε μαλάκα. Μπάνιο θα πάμε να κάνουμε ρε. Πάμε, άντε. Δεν μπορώ ρε μαλάκα. Να φύγουμε τρεκάβαλο. Εγώ δεν παίζω, εγώ θα πάω με τους Σάββα, άμα θέλετε ελάτε. Μετά όταν σου φωνάξουμε να έρθεις να μας πάρεις. Κάτσε μία η ώρα, 12. Δεν πάμε στον μπανάνα ρε. Άντε, Εδώ στην μπάνα. κοντά. Τώρα σου πιο κοντινή ρε. Μην το βάρω στο κεφάλι μου ρε Δεν πονάω. έχει εδώ ρε μαλάκα. Δεν έχει. Έτσι σε είπα να λες εσύ. Μετά από το ύψωμα έχει αριστερά μια παραλία. Συχνή θα πάμε. Θα κάνουμε ένα μπανάκι και θα έρθουμε. Θα πάμε να κάνουμε ένα μπανάκι και θα έρθουμε ρε βλάκες. Μην αργήσει το μαλακισμένα, τρέξτε, τζόκινγκ κάντε, άντε. Προσπέραση. Τι ρε. Την έβγαλα. Η διαδρομή είναι φανταστική μπορώ να πω. Εντάξει, άμα τρακάρουμε... Μαλάκα τώρα, μακελιό γίνεται έξω. Εμείς θα πάμε για εδώ. Και ο άλλος πάει και άλλοι που είναι από τις 3 ώρες. Χαιρέτα κοριτσιά. Γεια σας κορίτσια. Άλλο. Μαλάκα. Μακελιό γίνεται ρε. Hey! Είμαι ερωτευμένος, είμαι ερωτευμένος. Χάρκα πάμε. Όχι πιπίνια. Τραβάω.
Γεια σας. Θα μπορέσουμε να βγούμε μόνο Να εδώ βλέπουμε καβλάρες. Πούρα. Να τις εδώ. Κάτσε, Γιάννη. Όπο, τι μουρά είναι αυτά. Δεν ξέρω που με πάει ο Σάββας, αλλά νομίζω πάμε καλά. Τι έχουμε εδώ? Θα πάμε πουθενά τα κορίτσια. Δεν χωράμε 4 άτομα. Χωράμε, πάμε στο μπούτσο που έκανα. Εδώ βλέπουμε τις μπύρες. Εδώ τις σκυπίδια. Τη γάτα. Σάββας μετρισμένος λάθος δρόμο πήρε. Εδώ βλέπετε. Εδώ πάνε σπίτι. Βάζετε στοίχημα ρε μαλάκες ότι οι άλλοι ηλίθιοι αφήσανε την πόρτα πάλι. Άμα το άλλο μαλάκας, ταλίκας. Θα μας κλέψουν και δεν θα πάρει να πάμε. Όλη η περιουσία του Άκη θα χαθεί μετά. Εδώ μηχανάκι των αλωνών των φλόρων. Άντε κατέβαινε. Κράνος να βγάλεις. Απέ.